κυβέρνηση. Του λέω, η κυβέρνηση λέω είναι διαφορετική από τον βασιλιά, είναι άλλο πράγμα. Γελάει λίγο, μου λέει ναι. Του λέω, οκ. Έχουν δηλαδή λέω διαφορετικό budget, διαφορετικό προϋπολογισμό. Γελάει πάλι αμήχανα, μου λέει δεν ξέρω. Μάλιστα. Του λέω είναι ξεχωριστή λέω από τον βασιλιά, μου λέει είναι ξεχωριστή. Άρα η κυβέρνηση. Βρίσκομαι στο ταξί, πηγαίνω από μια γκαλερί σε μια άλλη. Δεν έκανα ανταπόκριση από την γκαλερί από εκεί. Είχα μια ενδιαφέρουσα κουβέντα βέβαια για... θα σας πω τώρα, απλά μέσα στο ταξί εδώ που μιλούσαμε. Του λέω του νεαρού, του λέω μιλάς αγγλικά, γιατί στην αρχή μου είχα μια ολιγόλεξη συνδιαλλαγή στα αγγλικά. Λέω μιλάς αγγλικά, μου λέει βέβαια ναι. Το ρωτάω για τον καιρό και μου βγάζει το μεταφραστή κατευθείαν, δεν μιλούσε τελικά τόσο. Και μετά από λίγο πάνω εγώ που ανοίγω το κινητό για να τραβήξω αυτό το βιντεάκι, το βλέπω κάνει μια έτσι ξέρει μπροστά το κινητό του, με κλείσει και με τραβάει μια φωτογραφία. Του λέω με πήρες φωτογραφία. Μου λέει ναι. Λέω γιατί? Και άνοιγω, κλείνει τα μάτια λίγο αμήχανα, κοιτάει και τον απαντάει. Τρέχει γύρω. Λοιπόν, η κουβέντα που είχα με τον εργαζόμενο στην γκαλερί, του λέω πες μου και τα έργα. Μου λέει είναι Ταϊλανδός καλλιτέχνης και αρχίζει και μου λέει μια ιστορία. Λέει είναι από το πάρκο που αφιερώθηκε στον είναι για το τάδε πάρκο που αφιερώσανε στο βασιλιά. Ωραία. Του λέω συγγνώμη, του λέω ποιοι το αφιερώσανε? Μου λέει η κυβέρνηση. Του λέω η κυβέρνηση λέω είναι διαφορετική από τον βασιλιά, είναι άλλο πράγμα. Γελάει λίγο, μου λέει ναι. Του λέω οκ. Έχουν δηλαδή λέω διαφορετικό budget, διαφορετικό προϋπολογισμό. Γελάει πάλι αμήχανα, μου λέει δεν ξέρω. Μάλιστα. Του λέω είναι ξεχωριστή λέω από τον βασιλιά, μου λέει είναι ξεχωριστή. Άρα η κυβέρνηση το αφιέρωσε. Ναι, η κυβέρνηση. Ωραία. Άρα του λέω έχει διαφορετικό ταμείο ο βασιλιάς. Κοιτάει, μου λέει δεν ξέρω. Του λέω δηλαδή με άλλα λεφτά η κυβέρνηση λέω, το έχτισε και άλλα και ο βασιλιάς. Μου λέει μάλλον λέει ναι. Ναι. Ωραία. Άρα λέω πληρώνεις λέω δύο φόρους, δύο διαφορετικούς φόρους. Γελάει, λέει δεν ξέρω. Του λέω, το κοιτάω, του λέω επειδή είσαι λέω πάνω από 18. Τέλος πάντων του λέω πληρώνεις φόρους. Μου λέει πληρώνω. Λέω δύο φορές. Γελάει, μου λέει δεν ξέρω. Λέω εντάξει, δεν πειράζει. Τέλος πάντων και μου λέει το δέντρο, εννοούσε τα δέντρα, τα αγγλικά γενικά τα λίγο προβληματικά, το οποίο είναι ένα επαναλαμβανόμενο μοτίβο εδώ πέρα, δηλαδή και αυτοί που κουτσομιλάνε αντί προφορά δεν καταλαβαίνεις. Και μου λέει, κάτω από τα δέντρα μου λέει, έχει λέει τα ονόματα λέει της ελίτ. Κάτω από τα δέντρα, ναι μου λέει, ο Κυπουρός που είναι λέει, πήρε λέει την ανάθεση, τέλος πάντων το είπε με τα δικά του λόγια. Έβαλε λέει τα ονόματα από κάτω, λέει κάτω από κάθε δέντρο και αυτά. Μάλιστα. Του λέω, η ελίτ του λέω δηλαδή, μου λέει πληρώσανε για το κάθε δέντρο. Δηλαδή ο καθένας έδωσε χρήματα λέει, για να μπει κάτω από το δέντρο, να έχει το δέντρο το όνομά του. Ωραία του λέω. Λέω είναι πολύ, είναι μεγάλη ελίτ εδώ πέρα. Μου λέει είναι. Του λέω λογικό, λέω, γιατί και οι φτωχοί λέω είναι πάρα πολύ. Μου κοιτάει πάλι, σου λέει αυτός. Τα έργα δεν είχαν ιδιαίτερο εικαστικό ενδιαφέρον. Και το όλο αφήγημα που μου είπε ο νεαρός, δηλαδή αν το άκουγες από μόνο του και αν έβλεπες τα έργα, δεν θα είχες την παραμικρή υποψία ότι το ένα έχει κάποια σχέση με το άλλο. Από αισθητικής πλευράς δηλαδή είναι ψηλά, πάτος, μέση, το OK είναι τη μέση προς τα κάτω. Και τέλος πάντων και μου είπε ότι η πλειοψηφία των πελατών είναι 90% περίπου λέει Ταϊλάνδη. Λέω εδώ πέρα λέγεται πολλούς τουρίστες λέω Ταϊλάνδη, λέω πώς και έτσι λέω, γιατί
έχετε και αναπτυγμένη λογικαστική σκηνή. Ναι, Βαλαντάνε λίγο. Μου λέει. Δεν ξέρω, λέει. Πάντως η Καλερί έχει παραρτήματα, έχει 3 ή 4 Καλερί στην Ασία. Το όνομα του Καλερίστα είναι ευρωπαϊκό. Μου λέει ο Καλερίστας, είναι λέω από Ευρώπη όμως. Όχι, μου λέει, είναι Μαλαισιανός και διπλή εθνικότητα, αλλά ασιατική. Του λέω το όνομα, μου λέει. Τι να σου πω, μου λέει το όνομα που το βρήκε. Μάλιστα. Και είχαμε αυτόν τον ενδιαφέρον διάλογο. Δεν το δίνω τώρα, δεν τον αποδίδω. Είχε αρκετά έτσι ζουμερά στοιχεία, αλλά δεν τα κατέγραψα, δεν ήμουν σε τέτοια διάθεση. Είδα και μερικά έτσι κουλά. Τώρα αυτά δεν μπορώ να τα κάνω να τα αποδώσω καθιστός, δηλαδή κάτι συμπεριφορές περιφρόνησης προς τους φτωχότερους, στη βάση της πυραμίδας, ας πούμε. Δηλαδή άλλη γυρνάει από τον νόμο να κάνει, η οποία ήταν security στα τρένα και την έκανε, την ακούμπησε λίγο μια γριά κυρία που φαινόταν ότι ήταν φτωχή και η κοπέλα τραβήχθηκε, έκανε και βήμα πίσω στους και λίγα λεπτά πριν περνούσαν ένστολοι. Είχε πολλούς ένστολους. Πέτυχα συγκυρία τέλος πάντων. Μια καφέ στολή. Και παρατηρώ τι είναι αστυνομία. Γιατί είχα δει αστυνομία, είχε άλλες στολές. Και ήταν αστυνομία σιδηροδρόμου. Όχι security. Ήταν η κοπέλα αυτή που αντιμετώπισε περιφρονητικά την γυραιά κυρία. Είχε άλλη στολή και έλεγε security. Αυτή ήταν άλλη στολή. Ήταν αστυνομία σιδηροδρόμου. Τέλος πάντων περνάνε, ξέρω εγώ, αστυνομική. Περνάει ένας, φαινόταν ψηλόβαθμος, δεν το κατάλαβα από τη σήμανση. Κατάλαβα ότι τραβάει αυτή, σηκώνει του χαιρετούρα, κράκ, με το πόδι κάτω. Και αυτός σφιχτό χαιρετισμό, κράκ. Μετά περνάει ένας που ήταν προφανές τους άλλους γύρω-γύρω που τον περιστοιχίσαν και τον μετούσαν κάπως έτσι. Που ήταν ακόμα πιο ψηλά, να πούμε, πιο ψηλά στην ιεραρχία. Το χαιρετάει πάλι αυτή, κάνοντας μια ναι, εντάξει. Σου λέει εντάξει. Κάνετε και λίγο, μας ζελίσατε, αυτός ήταν πιο άνετος. Τέλος πάντων, είναι, αν παρατηρήσει κάποιος, υπάρχει αυτή η συμπεριφορά. Έχει περάσει δηλαδή. Υπάρχει μια νοοτροπία κάστας, όπως στην Ινδία. Εγώ αυτό δεν το είχα υπόψη μου την βιβλιογραφία, δεν είχα διαβάσει ποτέ για σύστημα καστών και δεν θεωρώ ότι δεν είναι τόσο συστηματικοποιημένο και δομημένο τόσο αυστηρά, ενδεχομένως λόγω όπως στην Ινδία, αλλιώς το είχαμε ακούσει, φαντάζομαι, αλλά είναι σαφέστατα υπαρκτό και είναι πολύ δυσάρεστο να βλέπεις αν το βλέπεις αυτό και να βλέπεις ψαλίδα, όχι είναι και ψαλίδα, γιατί λέμε ας πούμε γιατί ψαλίδα, η απόκληση μεταξύ φτωχών και πλουσίων. Το ψαλίδι έχει την ιδιότητα ότι κλείνει, έχει κινητικότητα. Εδώ μιλάμε για διχάλα, αν μπορώ να το προμοιάσω έτσι, δηλαδή δεν κλείνει, είναι έτσι, κλακ, εκεί. Σε μια άλλη γκαλερί μιλούσα πάλι με την υπάλληλο, η διευθύντρια ήταν σε άλλο όροφο και κάτι λέγαμε και είχε πορτρέτο του βασιλιά του τέτοιο. Λέω αυτός ποιος είναι, αυτός ο βασιλιάς σίγουρα είναι, μου λέει είναι ο γράμμα ο 9. Λέω είναι ο Ζήλιο, όχι λέει είναι ο μπαμπάς του Τωρινού. Ο Τωρινός λέει είναι ο 10, 10η γενιά βασιλιάς. Λέω με κάποιον που είχα μιλήσει μου και πει ότι οι Ταϊλανδοί εκτιμούν τους βασιλιάδες γενικά, αλλά τώρα με τον τελευταίο λέω δεν έχουν πολύ ιδιαίτερη αγάπη, δεν το συμπαθούν πολύ. Μου λέω είναι έτσι. Μου λέει ναι μεν, αλλά όσο ήταν νέος μου λέει δεν ήταν τόσο καλός.
Τώρα λέει που γέρασε, σαν να καταστάλαξε το μυαλό του, είναι καλύτερο, τώρα είναι καλά, τώρα είναι καλά. Ωραία. Και λέω τι έκανε, λέω, και δεν ήταν καλός στο 9, στα νιάτα του. Μου λέει να, λέει, είχε αφήσει πολύ τους λευκούς και σε εκείνο το σημείο ανεβαίνει τη φιδρία και τελειώνει η κουβέντα πάνω στο ψητό. Πάντως πήγε να πει δηλαδή κάτι, ότι ήταν πώς είχε διαχειριστεί το θέμα τους λευκούς. Τώρα δεν ξέρω, τους έβαλε πολύ στην οικονομία, τους είχε πολύ λάσκα, ατιμωρησία, δεν ξέρω τι γινόταν, αλλά στα νιάτα του κάτι έκανε σχέση με τους λευκούς που δεν άρεσε γενικά στη χώρα, δεν ξέρω. Και μετά το μάζεψε. Είναι εντυπωσιακό, είναι 10 γενιές αυτοί οι άνθρωποι εδώ πέρα, αυτή η οικογένεια, και τρώει, έχει κατσικωθεί και τρώει από τον κόσμο, και είπα ότι θα είναι και πολλές γενιές ακόμα. Δηλαδή νομίζω ότι οι Ιταλιανοί τους ταΐζουν αυτούς για πάρα πολύ καιρό, γιατί είναι πολύ σφιχτό το σύστημα. Είναι μια μορφή τυραννίας στην ουσία, έτσι. Δηλαδή, απλά είναι καλά δομημένοι, γιατί τώρα του είναι 10 γενιές αυτή, δεν σημαίνει ότι πριν δεν είχαν, πρέπει να ήταν προηγούμενη ράτσα, φαμίλια, ξέρω εγώ, που αξιοποιούσε την υπεραξία των υπολείπων. Οκ. Θα επανέλθουμε αργότερα.